σε αυτό το επεισόδιο. Πηγαίνουμε στη Λαϊκή, βρίσκουμε το σπίτι του μαλάκα και τρώμε κροκόδιλους. Γεια σας τσιφτάκια μου! Πού σας είχα αφήσει στο προηγούμενο επεισόδιο? Α, ναι! Αφήναμε την Αργεντινή και τρέχαμε προς Ουρουάη να προλάβουμε να μπούμε πριν μας πιάσει νύχτα. Ναι, δεν το λες και ιδιαίτερα πετυχημένο το σχέδιό μας, αλλά δεν φταίγαμε εμείς. Ο υπάλληλος έκανε λάθος στα στοιχεία μας και έπρεπε να κάνουμε όλη τη διαδικασία από την αρχή. Και όλο αυτό γιατί τα διαβατήριά μας έχουν τα ονόματά μας και στα ελληνικά. Γιατί? Όπως πάντα σε τέτοιες περιπτώσεις, σταματήσαμε σε ένα βενζινάδικο. Μισό λεπτό όμως. Μισό λεπτό. Πριν αρχίσουμε το ταξίδι μας στην Ουρουάη, να σας πω πρώτα 2 λογάκια για αυτή την μικρή χώρα για την οποία πιθανότατα δεν γνωρίζετε απολύτως τίποτα. Να πείτε ότι τουλάχιστον μάθατε και κάτι από αυτό εδώ το βίντεο. Με πληθυσμό μόλις 3,5 εκατομμύρια ανθρώπους, πολύ λιγότερο κόσμο δηλαδή από την Ελλάδα, αλλά με έκταση 34% μεγαλύτερη, η Ουρουάη είναι η δεύτερη μικρότερη χώρα της Νότιας Αμερικής μετά το Σουρινάμ. Μετά το ποιο? Μη σας μπερδεύω. Ας κρατήσουμε ότι είναι μια πολύ μικρή χώρα και βρίσκεται κάπου ανάμεσα στην Αργεντινή, τη Βραζιλία και τον ωκεανό. Έχεις ακούσει για τους ωκεανούς, Φρόσο? Όχι, ποτέ. Και ενώ είναι τόσο μακριά, έχουμε πολύ περισσότερα κοινά από όσα φαντάζεστε. Έγινε ανεξάρτητη χώρα γύρω στο 1820 κάτι. Στα 70's είχε χούντα. Περισσότεροι από τους μισούς κατοίκους της χώρας ζουν στην πρωτεύουσα. Στον ΟΗΕ συμβάλλει με το μεγαλύτερο αριθμό στρατιωτών για τις ειρηνευτικές δυνάμεις από κάθε άλλη χώρα, αναλογικά. Η Ελλάδα αντίστοιχα είναι πρώτη σε δαπάνες για όπλα στο ΝΑΤΟ, μετά από τις Ηνωμένες Πολιτείες φυσικά. Εντάξει, είναι λίγο άλλου τύπου πρωτιά η δική μας, αλλά πρωτιά είναι και αυτή. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Άλλες πρωτιές της Ουρουάης στα τσάρτ της Νοτιού Αμερικής είναι η ελευθερία του τύπου, το μοίρασμα του χρήματος, δηλαδή μεγαλύτερη μεσαία τάξη, δηλαδή μικρότερες ανισότητες, η οργάνωση του κράτους, είναι στην κορυφή σε υποδομές, σε καινοτομίες, σε δείκτες ανθρώπινης ανάπτυξης, σε αύξηση του ΑΕΠ, είναι τελευταία σε διαφθορά, είναι μία από τις 3 μόνο χώρες της Νοτιού Αμερικής που επιτρέπουν την έκτρωση, είναι μία από τις 5 μόνο χώρες της Νοτιού Αμερικής που επιτρέπουν το γάμο μεταξύ ομοφυλοφίλων, το 95% του ρεύματος που καταναλώνεται προέρχεται από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και μεταξύ άλλων εξάγει ρύζι, γάλα, βίνι και κατεψυγμένο μοσχαρίσιο κρέας. Γιατί κατεψυγμένο και όχι φρέσκο? Τώρα που ξέρετε και 2 πραγματάκια για την Ουρουάη, μπορούμε να συνεχίσουμε. Πού ήμασταν? Α, ναι. Σταματήσαμε σε ένα βενζινάδικο και ζητήσαμε άδεια για να στήσουμε τη σκηνή μας στην πίσω αυλή. Προς έκπληξή μας όμως, και για πρώτη φορά στο ταξίδι μας, φάγαμε χιλόπιτα. Δεν επιμείναμε και συνεχίσαμε ως την επόμενη πόλη, που όπως αποδείχτηκε ήταν μια τουριστική λουτρόπολη. Όταν είδαμε τις τιμές βέβαια, συνειδητοποιήσαμε πως είχαμε μόλις φάει και τη δεύτερη χιλόπιτα της ημέρας. Συνεχίσαμε την πορεία μας και ευτυχώς λίγα χιλιόμετρα παρακάτω υπήρχε άλλη μια λουτρόπολη με τιμές πολύ πιο χαμηλές και με τις βουτιές απεριόριστες, στο στάνταρ εξοπλισμό και χωρίς καμία έξτρα χρέωση. Φυσικά, τέτοιες ευκαιρίες δεν τις αφήνεις ανεκμετάλλευτες. Οπότε μείναμε 2 βράδια. Ξεκουραστήκαμε, βάλαμε την απαραίτητη μπουγάδα, λιαστήκαμε, χαζέψαμε τα οχήματα των γειτόνων μας, χαζέψαμε και τους γείτονες, μέχρι και τη μήνυ χάρα μας ξεθάψαμε για να το γιορτάσουμε. Εδώ μωρέ, δείχνω στα παιδιά τι θα φάμε. Κάποιος περιμένει. Εγώ. Όχι, είναι αυτό. Εσύ γιατί περιμένεις εδώ?
Δεν σου έχουμε υποσχεθεί τίποτα, έτσι. Το ξέρεις αυτό. Ωραία. Το ξέρεις αυτό. Πώς πάμε? Λοιπόν, έτοιμες πατάτες. Και πατάτες έτοιμες, βραστές. Τέλεια. Το ταξιδάκι μας όμως δεν συνεχίστηκε και με τον ιδανικότερο τρόπο, γιατί είχαμε ξεχάσει εντελώς μια μικρή λεπτομέρεια. Το κρύο. Οι θερμοκρασίες όλη τη μέρα ήταν ιδιαίτερα χαμηλές και τη νύχτα έφταναν χαλαρά τους 0 βαθμούς. Φυσικά σήμερα που θα τα χρειαζόσουμε δεν θα ήταν πάνω. Αν δεν τα χρειαζόσουμε θα ήταν πάνω. Το ξέρουμε όλοι αυτό. Μόνο αυτό. Ναι, τα χέρια μου πρέπει να σώσω. Είναι σε σκληρή κατάσταση. Πώς την παρατήσαμε. Εν τω μεταξύ φόρεσα ένα σωρό ακόμα ρούχα. Και λέω εντάξει, φοράω 5 στρώσεις ρούχα. Ναι, επίσημα δεν νιώθω το δάχτυλά μου. Το χειρότερο όμως δεν ήταν οι θερμοκρασίες, αλλά ο δυνατός αέρας που φυσούσε και ερχόταν καταπαγωμένος κατευθείαν από τον ωκεανό, οπότε η υγρασία που έφερνε τρύπαγε κόκαλα. Για άλλη μια φορά λοιπόν, αλλαγή σχεδίου. Ξεχνάμε τα πολλά σουρταφέρτα και τη θάλασσα. Μ' αρέσει η θάλασσα. Μ' αρέσει η θάλασσα, μ' αρέσει. Πάμε κατευθείαν στην πρωτεύουσα. Βρήκαμε και ένα δωματιάκι μέσω Airbnb, βολευτήκαμε καλά. Ήτανε και κοντά στο κέντρο, σε απόσταση βολής, και το ρίξαμε στο περπάτημα. Πολύ περπάτημα. Πάρα πολύ περπάτημα. Ξεποδαριαστήκαμε. Τι είναι αυτά? Δεν ξέρω, θέλω να ηρεμήσει. Γιατί δεν μπαίνουμε βασικά, πες μου. Γιατί είμαστε φτωχοί. Έλα να μπούμε, ας μυρίσουμε. Θα μας διώξουν Θα τους να πούμε- πούμε μέσα και Θα τους πούμε απλά να τα μυρίσουμε ρε παιδιά, δεν θα φάμε τίποτα. Ό,τι πέφτει κάτω, απλά. Έλα, πάμε. Πάμε. Πάμε τώρα. Μαζέψαμε όσες μυρωδιές μπορούσαμε να μαζέψουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε και θαύματα με αυτό το budget. Όλα και όλα όμως, το καφεδάκι μας το ήπιαμε. Το καφεδάκι μας. Ένα καφεδάκι. Χωρίς ούτε κουλουράκια ούτε τίποτα. Ξεροσφύρι. Ο οικοδεσπότης μας πρότεινε να πάμε σε αυτό το ιστορικό καφέ που λειτουργεί από το 1877 και είναι από τα πιο παραδοσιακά στο κέντρο του Μοντεβιδέο. Βέβαια δεν το πετύχαμε και στο Τσακίρ Κέφι γιατί δεν πήγαμε σε ώρα αιχμής, αλλά παραμένει μέχρι και σήμερα αγαπημένο στέκι των Μοντεβιδέων, αυτό τέλος πάντων. Και γενικότερα ξεχυθήκαμε στο κέντρο της πόλης, στα παζάρια, στις λαϊκές αγορές και τελικά δεν περάσαμε καθόλου άσχημα. Είδαμε πολλά πραγματάκια. Todo fresco.
Μια πολύ ευχάριστη έκπληξη ήταν και η γειτονιά μας, το Παλέρμο, που ήταν μία από τις πιο ενδιαφέρουσες γειτονιές της πόλης. Και όταν ερχόμασταν να μείνουμε στο συγκεκριμένο σπίτι, δεν περιμέναμε με τίποτα πως ακριβώς έξω από την πόρτα μας θα περνούσαν και οι διάσημες Γιαμάδας. Μετά την κατάργηση της δουλείας, πολλοί Αφρικανοί πρώην σκλάβοι εγκαταστάθηκαν στην περιοχή και ακόμα ως σήμερα η Αφροουρουανή κουλτούρα είναι πολύ σημαντική στη ζωή και την καλλιτεχνική δραστηριότητα της πόλης. Η παρέλαση στην οποία παίρνει μέρος κόσμος σε ομάδες, παίζοντας και χορεύοντας το ρυθμό καντομπέ, είναι ένα τελετουργικό με συμβολικά νοήματα, σημαίες, χορό, ρυθμό που δίνουν τα μεγάλα τύμπανα και για όσο κρατάει, δεν σε αφήνει ούτε στιγμή να βαρεθείς. Καταπληκτικά όλα αυτά, παιδιά. Είναι υπέροχο να βλέπεις μπροστά σου έτσι την εξέλιξη της ιστορίας να περνά μπροστά από τα μάτια σου. Αλλά δεν τα μπορώ ρε παιδιά αυτά. Τα βαριέμαι, δεν τις μπορώ τις πόλεις. Συγγνώμη, δεν είμαι εγώ για πόλεις. Πολύ φασαρία, πολύ ταλαιπωρία, να προσέχεις μη σε κλέψουνε, να προσέχεις πού θα παρκάρεις. Πολύ σκόπος για το τίποτα. Δεν είμαι εγώ για πόλεις. Εγώ θέλω ταλαιπωρία, θέλω βουνά. Θέλω βρωμιά, να σμπρώχνω τον κίτσο για να ανέβει στην κορυφή. Όχι εγώ. Και όταν φτάνω στην κορυφή έτσι να κοιτάζω, να χαζεύω κάτω και να λέω πώς κατεβαίνουμε τώρα ρε παιδιά. Τελικά αυτό που πάντα λέμε, ότι οι άνθρωποι είναι που κάνουν έναν τόπο μοναδικό, θα το πούμε και αυτή τη φορά για το Μοντεβιδέο. Ήταν ο Σαντίνο και η οικογένειά του που έκαναν το ταξίδι μας αξέχαστο. Καϊπηρινίτα! Μας καλωσόρισαν με τον πιο ζεστό τρόπο, μας κάλεσαν στις οικογενειακές τους συναντήσεις, περπάτησαν μαζί μας και έρχονταν πάντα με καινούργιες ιδέες για το τι να δούμε και πού να πάμε στην πόλη τους. Μας έκαναν και την πιο νόστιμη πίτσα. Με αυτά και με εκείνα πέρασαν 2 εβδομάδες στην Ουρουγουάη. Κάναμε και ένα γρήγορο περασματάκι από την κάπως πιο τουριστική Κολόνια και από το Καρμέλο και σιγά σιγά τραβήξαμε προς Αργεντινή. Αυτό εδώ ήταν λοιπόν το ταξιδάκι μας στην Ουρουγουάη. Μικρό, σύντομο, παγωμένο. Αλλά δεν πειράζει, την επόμενη φορά θα γυρίσουμε πολύ καλύτερα προετοιμασμένοι. Βασικά την επόμενη φορά θα έρθουμε καλοκαίρι για να δούμε και τις παραλίες και ό,τι άλλο παραλείψαμε. Εσείς τώρα κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, αν δεν το έχετε ήδη κάνει. Πατήστε και στο καμπανάκι και όλα τα σχετικά. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε. Εσείς έχετε πάει στην Ουρουγουάη? Τέλος, αν σας αρέσει αυτό που κάνουμε γενικότερα και αν θέλετε και το βασικότερο αν μπορείτε, μπείτε στο link που έχω βάλει κάπου εδώ γύρω, κάτω στην περιγραφή και μπείτε στο World Vespa Crew ώστε να μας βοηθήσετε να συνεχίσουμε και να κάνουμε και άλλα βιντεάκια. Αυτά, δεν νομίζω ότι έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Σας αφήνω. Έχω και κάτι άλλες δουλειές που έχω αφήσει στη μέση και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Μην χαθούμε. Άλλες πρωτιές της Ουρουγουάης στα chart της Νοτιού Άλλες πρωτιές της Ουρουγουάης στα chart της Νοτιού Αμερικής είναι
Πρίμα πραπετσίτα. Κλα κλου. Sí, claro que queremos. Και κράτα. Πάλι γράφει. Πάλι τρώω. Γιατί δεν καθιερώνουμε το πρωινό στη σκηνή. Νομίζω ότι πρέπει να καθιερωθεί. Πρωινό. Μέχρι το πρώτο καφέ που θα χυθεί. Αυτό είναι το παραδοσιακό ψωμί της Ουρουάης. Όπως μου εξηγήσανε. Όντως. Η λεγόμενη φυσαρμόνικα. Νιώθω σαν να ταξιδεύω Ευρώπη. Καφέδες σε βενζινάδικο είναι εντάξει σχεδόν απλησίαστα, αλλά εχθές το είχαμε δαγκώσει με... Εκτός να πεθάνουμε από το κρύο, εντάξει. Ναι, δεν νιώθαμε αντίχειρες, πόδια, χέρια, τίποτα. Οι βλαμμένοι οδηγοί, γιατί οδηγούν έτσι. Δεν είναι να πεις ότι ήμασταν πολύ άτυχοι και συναντήσαμε τους πιο ηλίθιους. Μας προσπέρασαν μέχρι τώρα πόσα, 1000 οχήματα. Τα 20 αφήσανε λίγη απόσταση. Ένας φορτηγατής μας πέταξε και έξω από τον δρόμο. Σε πολλά σημεία έχει κάτι τρυπάρες τεράστιες. Είναι καλά, στις Παραγουάης είχε μαγαζιά πάνω στη Λέα. Εντάξει. Πάντως και εδώ δεν είναι καλύτερα από την Παραγουάη. Αυτό ναι. Ούτε από την Αργεντινή φυσικά. Σε πολλά κομμάτια δεν είχε Λέα. Σε άλλα είχε χωματόδρομο ή χαλίκι. Όταν μας πέταξε ο φορτηγατής το ένιωσε στη Βέσπα ότι πήγε, έκανε σλάλομ. Εδώ μωρέ γράφω. Ελπίζω να φαίνεται το μέρος. Λοιπόν, τι έχει το μενού για σήμερα? Ψωμάκι, ριζάκι, κλασικό, με πιπεριά κρεμμύδι, καυτερό, επίσης, και το αγαπημένο από ό,τι φαίνεται για καρέ ρε φίλε, ο μεζές. Πολύ καλό όμως, έτσι. Τα είδαμε, τα φωτογραφίσαμε, τα Τα διώξαμε φάγαμε. από τον δρόμο και τα φάγαμε. Εν μεταξύ πραγματικά είναι σαν να τρώω κοτόπουλα. Έλα ρε, φοβερός μεζές. Τι έχει μέσα τώρα αυτό? Κρέας για καρέ, Ωραία, ναι. κρεμμύδι, καρότο, μπαχαρικά και λαδόκριο. Εντάξει. Γαμία απλά.